Καστέλα είναι... η Καστέλα είναι ωραίο πράγμα γιατί γεννήθηκα, πήγα στο σχολείο, μα δεν είναι αυτό το πράγμα δεμένο τελείως με τη ζωγραφική. No. Το πρόβλημα είναι το γιατί, το δραματικό γιατί, να βγεις έξω από το κουάντρο. Εγώ είμαι ζωγράφος. Για ένα ζωγράφο είναι πρόβλημα γλώσσας. Είναι μια γλώσσα που βγαίνει μέσα από τους προβληματισμούς της ζωγραφικής. Εγώ στην πραγματικότητα δεν ξέρω τι θα πει ευτυχία. Όταν κάνω μια καλή δουλειά, μ' αρέσει. Ίσως αυτό είναι ευτυχία. Ο χρόνος μετριέται από την καλή δουλειά. Η κακή δουλειά είναι ένα φαινόμενο αρνητικό. Ο καλλιτέχνης είναι σαν ένας πιανίστας που κάθε πρωί πρέπει να κάνει 4 ώρες εξάσκηση. Η ισορροπία που υπάρχει μεταξύ του σώματος και του έργου. Δεν είναι στατικό η ισορροπία. Στο κλουβί είναι άσχημο πράγμα. Έχουμε το μύθο της ελευθερίας. Αξία, αν και μύθο. Αξία οπωσδήποτε. Και τη φτιάχνουμε, ζούμε μονάχα για την ελευθερία. Όταν λέμε μύθο, λέμε και μια πραγματικότητα που είναι σαν σύμβολο. Εγώ γεννήθηκα κοντά στη θάλασσα, αγαπάω τη θάλασσα. Ο ωκεανός είναι άλλο πράγμα. Μα ο ωκεανός είναι ένδειξη του να βρούμε τον άλλο. Εγώ πάντοτε ψάχνα να βρω τον άλλο. Δεν ζητάω πολλά πράγματα. Υπάρχει μια έλξης προς τον άλλον. Γι' αυτό ταξιδεύεις. Εγώ είμαι από εκείνους εκεί τους παλιούς. Ταξιδεύουμε το σώμα. Τα ταξίδια για έναν άνθρωπο όριμο είναι προς τα μέσα και προς τα έξω. Το πρόβλημα του αρώματος είναι ένα πρόβλημα του παρελθόντος. Το μέλλον δεν έχει ακόμα άρωμα. Ήταν μηχανικός. Το πλέον. Φυσικά, ήταν πολύ καλός και ανεπτυγμένος. Είχε δει και τα δικά τις δικές μου δουλειές. Και η μητέρα μου ήταν μια κυρία, όταν ήταν μικρή έπαιζε το πιάνο, μα ήταν σωστή γυναίκα και καλή. Το πρόβλημα δεν είναι τα άλογα.
Το πρόβλημα είναι ο χώρος. Και εκεί πέρα που έχουν δεθεί, γιατί δεν ήταν ελεύθερα, ήταν δεμένα στον τοίχο για να δείξουν τα θεμέλια. Δεν νομίζω ότι το πρόβλημα της τέχνης, της ποίησης, είναι έτσι που λέμε διδασκαλικό. No. Ούτε così ελαφριά ηθικό. Η ηθική και η διδασκαλία βρίσκονται πάντοτε μέσα στη δουλειά. Μα η μοντέρνα τέχνη είναι φρούτο της παραδόσεως. Δεν υπάρχει παλιά τέχνη και μοντέρνα τέχνη. Υπάρχει τέχνη σε άλλες εποχές.